Λοιπόν, ακούστε. Ήρθε η μεγάλη ώρα. Δεν είναι καιρός για μεγάλα λόγια, μα για μεγάλα έργα. Όποιος φοβάται να μείνει με τις γυναίκες. Μεγάλο λόγο στόμος, καπετάνιο. Στο έχουμε αποδείξει. Τα κορμιά μας είναι γεμάτα από ματιές. Δεν φοβάται βρεγμένο στην βροχή. Καλά, καλά. Λοιπόν, ακούστε τι έχω να σας πω. Πολύ γρήγορα θα έχουμε ξεσηκωμό. Στη σύναξη των καπεταναίων στη Βοτσίτσα. Το αποφασίσανε. Ο Μητροπολίτης Γερμανός θα σηκώσει το λάβαρο στην Αγία Λαύρα. Θα είναι το σύνθημα. Τούτο θα γίνει στις 25 του Μάρτη. Σημαδιακή μέρα, καπετάνιε. Η Άγια Μέρα του Ευαγγελισμού. Πολλά λόγια δεν θα έχετε. Ούτε στις γυναίκες σας, ούτε σε άλλους. Πάει καλά, καπετάνε. Θα γίνει αποστολές. Τα μίλη των νερό έπιατε, μωρέ. Ήθελα να ξέρω τι κρύβεται μέσα στο μυαλό σας. Πολλά λες, γυναίκα. Στη δουλειά σου εσύ. Άσε μας και μην μας πιλατεύεις. Άντε, κάνε τώρα τι έχεις να κάνεις και πήγαινε στο καλό. Άκου, καπεταντζανή. Μπορεί να είσαι άντρας μου και αφέντης του σπιτιού, όμως έχω κι εγώ λόγο εδώ μέσα. Εδώ είναι το σπίτι μου και δεν με κουνάει κανείς. Για ελάτε μέσα, κυράδες. Τις βλέπεις αυτές, Ωρετζανή? Είναι μανάδες και αδερφές και θέλουν να μάθουν. Αύριο μεθαύριο αυτές θα σου γίνουν τις πληγές. Αυτές θα μυρολογήσουν τους τάφους και θέλουν να ξέρουν. Το ξέρεις καλά, γυναίκα. Ο αγώνας αυτός είναι ιερός. Εσείς οι γυναίκες είστε πάλι πάστα. Δεν κρατάτε τη γλώσσα σας. Εγώ λέω να μην τσακούσουμε πια. Μια ζωή τσακούμε και τι έγινε. Είναι καιρός πια να μπει το νερό στα βλάκι. Θα κάνουμε κι εμείς του κεφαλιού μας, αφού ο καπετάν Τζανής δεν μας λογαριάζει ανθρώπους. Τι λες, Ωρή, θα σε κόψει τα δύο. Κράτα την παλικαριά σου για τους Τούρκους. Καλό και τούτο. Σίγα σαν φωνή και οι γυναίκες. Και τι θα έχουν όλα για σημαία το μισοφούστανό τους. Το μυαλό τους είναι έτσι ο κρυφάτης. Εδώ καράβια χάνονται, βαρκούλες Αλμανοί. Αφήστε τα καλά λόγια. Χορτάσαμε τόσα χρόνια. Ανοίξτε τις καρδίες, για όνομα του Θεού. Καπετάνιε, πάρε μέσα τους άντρες σου. Θα δω εγώ. Πάμε. Τι είναι, ρε παλικάρι? Μήνυμα σου φέρνει η καπιτάνισσα από τις πρέψεις της Βοστίτσας. Έψε από στη παγίδα και λαμπώθηκε. Έχανε πολύ αίμα. Μας είπε και το μήνυμα. Τι είχε, ρε παλικάρι? Μήνυμα σου φέρνει καπιτάνιο. Το έχει φέρω μαζί του. Καπετάν Τζανί, θέλω να σου δω μήνυμα. Κουράγιο, παλικάρι μου. Οι γυναίκες σας περιποιηθούν. Στέρεψε η ζωή μου. Ένα θέλω. Την πατρίδα. Προσέξτε την πατρίδα. Να έχεις την ευλογία του Θεού. Καπετάνιε, πάρε μέσα τους άντρες σου. Μην φύγετε, αυτοί είναι πεζοβέκηδες, μπορεί να μας χαλάσουν. Γι' αυτό έχετε το νου σας. Και ο νεκρός, καλά, θα βρω μια δικαιολογία. Μα το μαλάχ δεν γλιτώνεται, θα σας πετσοκόψω. Τι γυρεύει τούτος εδώ? Απ' τον ουρανό έπεσε. Ποιος γιαούρης είναι? Αυτόν τον ξέρω τον δρομοκιαούρη. Την ώρα που τον πιάναμε, μπήκα στη μέση κάποιοι άλλοι και άρχισαν να μας ρίχνουν. Τι λες, ωραία, αλήθεια? Αλήθεια, πολύ χαιρετημένη μου αγά. Μα τον προφήτη αυτός είναι, σου λέω. Την ώρα που τον πιάναμε, μπήκα στη μέση κάτι γιαούριδες και άρχισαν να μας ρίχνουν. Βρήκε τότε την ευκαιρία και το έσκασε. Δεν ξέρω πώς τα κατάφερε να φτάσει μέχρι εδώ. Ώστε έτσι. Λέγε γιαούρισα γιατί σε έσφαξα. Τι γυρεύει τούτος εδώ? Σκύλε! Φάτε το, μωρέ! Μη! Για Θεό! Αχ, τη κατάρα την με φάγατε. Την κατάρα μου. Να. Θα το πληρώσω, ράγα. Εγώ θα σε σκοτώσω. Καπετάν Τζανί, παλικάρια!
Και τώρα, αδέρφια, ήρθε η ώρα. Μα δεν είμαι άξιος εγώ να σας εξηγήσω τη γραφή τούτη. Σταθείτε, κύριε αδέρφια. Θα σας δείξω τώρα αυτόν που θα μας ερμηνεύσει. Δεν έχω πολλά να σας πω. Αυτός εδώ δεν είναι ο Γιάννος, είναι ο Σιμάκης Ζαΐνης, από τους πρώτους φιλικούς, σπουδαίο κεφάλι. Εμείς δεν είμαστε τίποτα μπροστά του. Πατριώτες, πατριώτες, ο Θεός της Ελλάδας είναι μεγάλος, είναι παντού. 2 χρόνια είναι τώρα που με εντολή της φιλικής εταιρείας κατέβηκα στα Μοριά για να φέρω στους πατριώτες το μεγάλο μυστικό. Τα 2 χρόνια αυτά πέρασα βουνά, κάμπους, ποτάμια, έμεινα νύχτες μυστικός. Με φάγαν τα χιόνια και οι ζέστες. Εδώ ήμουν ο Τρελογιάννος, σε άλλο χωριό ο Γιάννης ο πραγματευτής και αλλού πάλι ο καλόγερος Ιωάννης. Παντού γνώρισα κόσμο έτοιμο για ξεσηκωμό. Και τώρα θα σας διαβάσω τη γραφή. Εμείς το ελληνικό έθνος των χριστιανών, βλέποντες ότι μας καταφρονεί το Οθωμανικό έθνος, αποφασίσαμε ή να πεθάνουμε όλοι ή να ελευθερωθούμε. Σε λίγο όλη η Ελλάδα θα ξεσηκωθεί. Με πέτρες, με ξύλα, με μαχαίρια, με τουφέκια. Θέλω να υπολογίζετε και εμάς τις γυναίκες στον αγώνα. Κοντά σας, μαζί σας. Τα πέδειξε καπετάνισσα μόνη σου. Δεν μπορεί κανένα να σου πει όχι. Η Ελλάδα έχει ανάγκη όλα τα παιδιά της. Και τώρα γονατίσε να ορκιστούμε, αδέρφια. Ελάτε, αδέρφια, να ορκιστούμε σε τούτο το πανί, που είναι ό,τι πιο ιερό για όλους μας. Πείτε μαζί μου ό,τι θα λέω εγώ. Ορκίζομαι. Ορκίζομαι. Να πολεμήσω για την πίστη. Να πολεμήσω για την πίστη. Και για την πατρίδα. Και για την πατρίδα. Ελευθερία ή θάνατος. Ελευθερία